τύπους. Μπορούμε να πάρουμε. Πήρες τα 20 εκατομμύρια που είπες ρε μπρο που θα παίρνεις. Ναι ρε, τα πήρα. Όχι άλλος. Εγώ μπρο έχω μόνο τα 10 εκατομμύρια, δεν ξέρω τι μου λες, έχω Έλα ρε μπρο τώρα, μη μ' αφήσει κάτω το σκάφ, θα τον μαλώσω. Ωραία. Κοίτα, θα στα επιστρέψω. Σε 750 χρόνια. Όχι, όχι, σε μια εβδομάδα. Τώρα να κάνω respawn. Like no joke bro. Έχω βρει ένα ναι, ωραία. Θα σας πιστέψω, απλώς θα χρειαστεί λίγο χρόνο, μια εβδομάδα. Και πώς θα τα μαζέψεις κύριε που δεν επιτρέπεται. Αυτό μην αγχώνεσαι φίλε μου. Δεν χώνομαι. Bro, trust the process, ωραία. Κοίτα, καμιά φορά στη ζωή πρέπει να ποντάρουμε και λίγο. Ωραία. Στη ζωή του χοντρού. Και θα χάσουμε στην τελική, πρέπει να το ποντάρεις. Ωραία. Όχι, δεν λέω ότι θα δεν χάσεις. υπάρχει περίπτωση. Το πολύ 150. Τι θες να πάρεις? Φαγητό, φάρμακα, αμάξι και επένδυση. Αμάξι μπορώ να σου πάρω εγώ, γιατί εγώ έχω άβρα και ό,τι αμάξι θες το παίρνω εγώ πολύ πιο φθηνό. Ωραία, πήγαινε στο για να μου πάρεις ένα αυτοκίνητο. Ωραία, που στείλα. Βλέψερ. Ναι. Ωραίος empty τσαγκάρης. Μάς. Ωραία, μηχανάκι. Αυτός θα φάει κλουτσιά. Έχει T-Max θα πάρω. Ναι, απλά δεν πάει γρήγορα. Αέρε που T-Max. Βουκ, ξέρεις να πατάς κλωτσιά. Νομίζω έχω ένα πρόβλημα, πρέπει να κάνω change bucket. Τι κάνω τώρα, πρέπει να περιμένω το στα 500 χρόνια. Ξέρω πως θα πατάς κλωτσιά. Νομίζω κάτι. Όχι, καμία σχέση. Άρχι ρε, άρχι. Βρήκαμε το στόχο μας. Αχ, είναι τώρα, καλά. Ωραία, θα έρθει στα θα με κάνω report. Όχι, είναι χ και αριστερά δεξί κλικ. Δεξί. Ναι. Να σας πω, αν θα έρθει στη στάχα άμα τον καλέσω ή δεν θα έχει τίποτα. Νόμιζα να έρθει. Εγώ το κάνω το report μου και άμα δεν έρθει το κομμάτι. Είναι μέσα στο κάτω. Ναι, είναι μέσα ο Νίκ Λίας. Όχι! Νίκ. Αν ξαναπεθάνω. Μέχρι αυτός να έρθει. Νικηλίας. Βουκ, πήρα τάκης αδερφέ. Τι πήρες? Τάκης. Έλα στα παγούς. Έλα, θέλω ένα change bucket. Είτε έχω κολλήσει. Change bucket. Άσε καλά. Γαμώ την τρέλα. Μηχανάκι μου, μπρο. Εγώ εδώ είμαι αδερφέ. Πάμε ρε βλάκα. Το κάργο είναι δίπλα μου. Ναι, 2 εκατομμύρια, ναι, δεν πέφτει το 2 εκατομμύρια. Ναι, ωραία, πήγαινε πάρε με ένα αυτοκίνητο τώρα. Κάσε μαλάκα. Θα σε επιστρέψω. Λοιπόν, πότε, σε 560.000 52 χρόνια. Ρε μπρο, δεν με Και εμπιστεύεσαι. μεταβίβαση το πληρώνει ο Μάριος. Α, ωραία. Δεν δίνω εγώ 50 χιλιάρικα. Τα άκουσες Μάριε. Τώρα εγώ ρε μία. Μην νοιάζεσαι. Επάνω στο T-Max. Πάμε να σε μπαίνουμε βαράνε. καβλιάριδες. Δεν είμαι καβλιάρης, είμαι καύλας. Ωραία, μετά να παίξουμε λίγο αρπή πριν κλείσω. Εγώ κλέβω λέω να πάμε να αυτοκίνητα, βάλουμε, απλώς εγώ βοηθάω λέω ένα να βάλουμε πελάτη. στον Noni criminal job, να βάλουμε και στο Vuk να πάμε να ληστέψουμε κανέναν. Ή να κάνουμε VDM στον Vuk και να τρολάρουμε τον εαυτό μας. Πήγαινε μια τέτοια να πάμε να κάνω αυτοκίνητο και μετά. Βουκ ανέβα. Γιατί θέλω ένα Ελάτε αυτοκίνητο. car dealer μία. Πάμε car dealer, πάμε. Μην είναι κανένα ακριβό, θα σε σκοτώσω. Δεν πληρώνω 500 κάπου, το πολύ 200. Μπρο, μην αγχώνεσαι ρε φίλε. Trust the process ρε φίλε. Το process ρε βλάκα. Ωραία, τι θες από ποιο αμάξι, sport. Θέλω κάτι Gucci. Τι Gucci. Για πήγαινε. Για Κάτι πήγαινε. τέτοιο. Όχι. Εγώ θέλω κάτι κυριλέ ρε φίλε. Μια σκάουσαν εκατομμυριούχος. Πάρ' το κάτι Hello Kitty μαλικές. Αλλά να μην είμαι εκατομμυριούχος, κατάλαβες. Αυτό ακριβώς. Nice. Σκάς καθυστερημένος ή μου φαίνεται. Πάει τάπα στην αστυνομία. Ναι, εγώ δεν είμαι αστυνόμος όμως για να το έχω αυτό το αυτοκίνητο.
Γάμω την καταδίκη μου, ρε πούστη μου, γάμω το... Ωραία, θα μου πάρεις αυτό το αυτοκίνητο με 280k και σώσεις και 30k. Συμφωνεί. Πόσα? 30k. Πόσα λεφτά έχεις τώρα? 230k. Πάρ' το ρε μόνος σου! Ναι, και να μην έχουμε τα λεφτά. Πολύ έξυπνος δεν βρω. Θα σου δώσω εγώ με τον Μάριο 100 κάπου. Πόσο ψέμα ήταν αυτό. Θες αυτό? Ναι, Τέσλα, τι είμαι ρε μπρο, κίνητο το Θες 2020. αυτό? Α, όχι αυτό. Όχι αυτό. Α, όχι 200 αυτό. Ωραίος. Άψου. Α, πήγαινε πίσω στο άλλο, στο S63. Όχι. Κατά είναι αυτό το κινητό. Άρα 8. Όχι. Γάμω την κοινωνία. Μόνος μου. Πόσα DC έχεις αν επιτρέπετε? 0. Αυτό. Ναι, δεν μ' αρέσει το spoiler. Αυτό. Κατά. Αλλά γάμω το σπίτι. Αμόρε, παίζαμε για 3v1 είμαι. Αυτό. Σκατά, Τι παίζεις? σκατά, σκατά. Ποιος σκατά δεν υπάρχει. Αυτό θες, το ξέρω. Α, καλά, αυτό θες. Ναι. Θα το Porsche του. Α, όχι Ω, αυτό. ναι, αυτό. Αυτό. Όχι. Τι είμαι ο τρανός. Όχι. Γιατί McLaren ήταν? Και όμως θες αυτό. Όχι. Σκατά είναι. Αυτό. Έχει βυζιά. Θες μια ρο 6. Η πουτάνα σου δεν είναι τόσο σεξι, να ξέρεις, όχι. Μήπως έχει κριτών. 6 τι έχει άμα θες. Για πήγαινε κάτι να κάνουμε λίγο test drive. Πάει γρήγορα, σου λέω να το ξέρεις. Γιατί δεν κάνει σούζα. Είναι scam. Αμόρε, πούστη. Άλλο, Έλα, θα βρούμε γάμο. άλλο 60, θα βρούμε άλλο 60. Αυτό είναι λίγο Δεν έχει, κούφι. Έχει. Ποιος να σκέψουμε αυτόν εδώ πέρα το βλάγα. Έλα πίσω. Έλα Ωραία, πίσω. θα μπεις ησύχως. Θέλω να πάω να δω θέλω να πάω να δω μια βίλα. Έλα πίσω. Μπες. Έλα, γρήγορα. Ωε με τι τσαγκάρεις. Πάμε, τσαγκόζι. Ακολούθα. Λοιπόν, Βουκ, θέλω να με προσέξεις πολύ προσεκτικά, οκ. Μμμ. Πάρα πολύ. Μη. Τι κάνετε μαλάκα. Έπισε πάτσε μια κόλλα. Μόλις μόλις κάτω ο Μπάστος με τη μάνα την καριόλα. Τι βίλα θες να αγοράσεις με λεφτά. Ναι, θα δώσω αύριο 100 ευρώ. Άρα. Αυτή να πάρουμε. Ναι, αυτή θα την πάρω στο δίκτυο στο όνειρο μας έτσι. Στο πέμπτο εγώ. Α, είναι κλειδωμένο. Τι κάνεις ρε ζώο, μπορώ να πηδήξω θες. Ωραία, πάμε να δούμε το άλλο που θέλω. Ω μανάβικο. Με Βουκί, είναι από την καράς και το ξέρει όλη η Ελλάς. Δεν είμαι καλός οδηγός. Ναι, πετάμε. Παίζω με Εδώ πέρα είναι. τύπους. Από εδώ είναι. Μάρε καλά είσαι. Θα σου γαμίσω μαλάκα. Λέκα το Μάριο τον έχετε κάνει σήμερα ένα rage bait. Τι. Τον έχετε κάνει ένα rage bait το Μάριο που μαλάξει σήμερα. Ω πίσω. Παίζω με τσαγκά. Δεν σκάω πολύ γκάγκστερ. Όχι. Όχι. Γιατί άμα είχα όπλα Αν θα σπάτσω σκότωνα τώρα τώρα. σφαίρα στο κεφάλι. Άμα είχα και όπλα θα σκότωνα με τα μπρο. Έλα 5-25, έλα 5-25. Περίμενε. Fucking nigger. Μπρο, θα μου απαντήσει ο PL. Μου έκανα 5-25. Μάρε. Μ' άρεσε, όχι απαντήσει. Όχι. Έλα στη βίλα μου.
Με τι αμάξι. Βίλα σου βρε Γιατί- πορδί, ποια υποτίθεται βίλα ότι- σου βρε πορδί. Ότι εδώ πέρα θα έχει μια βίλα, δεν ξέρω που πήγε. Βάλε κάτι πριν μείνουμε. Εγώ το βλέπω full, κατέβα μια. Κατέβα σου λέω. Μη βάλεις να δω κάτι. Έλα ρε, σε μένα είναι full, ανέβα. Α, ωραία. Πάμε στο βουνό εδώ πέρα. Στο βουνό εδώ. Πάμε, προχώρα προς εκεί. Ω, το ναμία. Λοιπόν, πού να πάμε, πες μου GPS, τέτοια. Έρχομαι προς τα Μα εσάς. Πού τη είσαι? βλέπεις αυτήν εκεί πέρα πάνω. Ναι, πάμε εκεί. Πάμε να δούμε, είναι ωραία βίλα. Ω, πεθάναμε. Γίναμε τα αλγάλματα. Αγάλματα. Να γινώσουν εσύ άλογο. Δεν βαρέ εγώ που έχω full βενζίνη. Εγώ έχω full βενζίνη. Να, σίγουρα. Παμπλο Εσκόμπαρ. Ελάτε σε μένα, μαλάι. Έλα σε μια βίλα που είμαστε. Πήδε εδώ πέρα κάτω jump να μπούμε μέσα κατευθείαν. Μπράβο ηλίθιε, μπράβο ηλίθιε, μπράβο. Συγχαρητήρια. Σου δίνω τα συγχαρητήρια. Φυσικά. Έχει άτομα μέσα, μπορώ να σου κάνω πλάκα, είναι ένα ελικόπτερο εδώ μέσα. Τι λες ρε. Πετάω, αμάν. Κάτσε. Έλα σε μένα, έλα σε μένα. Είσαι. Πού είσαι ρε γκέι. Μέσα μέσα στο σπίτι. Ναι, εγώ κόλλησα μέσα στην πισίνα. Κάτσε να κάνω repair το μηχανάκι να το έχουμε έτοιμο να ξέρουμε ότι θα φύγουμε να γλυτα... Έχει άτομα μέσα. Δεν ξέρω, φαντάσου και γαμιούνται κάποιοι μέσα εδώ. Σαν εμάς. Νίκο, σταμάτα! Νίκο! Να μπούμε όπλο κάπου ρε βλάγες, τι κάνετε εδώ μέρα μέσα. Περίμενε, κάτσε. Ακούστηκαν, να μπούμε το μηχανάκι μέσα. Ακούω ένα κάνει. Άρα βγάζω. Πρόκους. Ναι. Alex, με προσφέρω Τι εδώ. Πού είστε ρε βλάκες, θα σας βρω. Είμαι πάνω από... Όχα μαν, έχει άτομα. Βουκ. Τι είδαν τα μάτια μου. Τι είναι τα μάτια σου. Φύγε. Τρέχα, μην μπεις μέσα, μην μπεις. Ναι, το είδε και εγώ μπροστά σαν να πάνε. Τι ωραία ψωλή ήταν αυτή που είδα. Έψανω κάτι εδώ πέρα. Έλα να ψάξουμε, έλα να κάνουμε λίγο inspect το μέρος, λίγο να δούμε. Τι μπορεί. Γάμο το κόλλησε, έλα πάτε μου μια σφαλιά. Α, τι, Τι είναι εδώ. Σινεμά. ούρα. Εδώ μέσα. Χρηματοκιβώτιο. Είμαι μέσα σε κάτι καρασιά, μπρο, δεν σου κάνω πλάκα. Μου αρέσει λίγο πάντως. Παντού. Σε Αλλά ξέρεις, ψάχνω υπάρχει ένα σπίτι ρε που το είδα πριν και ήταν τέλειο, μπρο. Ψάχνω παντού. Κάτι πάει πολύ λάθος εδώ πέρα, να ξέρεις. Έχει μια